Γεια χαρά, ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τα πτερίγια της εταιρείας Crazy Sam Reaction Pro. Τα Reaction Pro είναι πλαστικά πτερίγια, μονοκόμματα, κατασκευασμένα από έναν συνδυασμό πλαστικού και ελαστικού υλικού. Αυτή η διαδικασία της κατασκευής ενιαίου πτερυγίου με χρήση διαφορετικών υλικών, με το πλαστικό και το ελαστικό στο ίδιο καλούπι, το αποτέλεσμα είναι πτερίγια τα οποία το παπουτσάκι τους είναι ελαστικό, έτσι όπως πρέπει. Ο πάτος είναι πιο σκληρός, όπως βλέπετε και εδώ πέρα, γιατί έχει υλικό πλαστικό. Και το ίδιο ακριβώς και στο πτερίγιο. Το κεντρικό πτερίγιο είναι πλαστικό, με τα νεύρα να είναι ελαστικά και μέσα στο πτερίγιο βλέπουμε κι άλλο ελαστικό υλικό, για να του δίνουν την ελαστικότητα που θέλει ο κατασκευαστής. Να πούμε και όπως βλέπετε το πτερίγιο που κρατάω στα χέρια μου δεν είναι καινούριο. Είναι ένα πτερίγιο το οποίο το υπολογίζω να βρίσκεται σε χρήση γύρω στα 10 χρόνια και το οποίο όπως βλέπετε έχει υποστεί αρκετή φθορά κατά τη χρήση, χωρίς να έχει ξεκολλήσει κάτι ή κάτι να έχει χαλάσει. Το πτερίγιο δηλαδή βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση. Το Reaction Pro έχει μήκος 70 περίπου εκατοστά, το νούμερο που έχω στα χέρια μου, το οποίο είναι το 44-45, και το πλάτος του πτερυγίου είναι γύρω στα 24 εκατοστά. Το μοντέλο αυτό χρησιμοποιεί ένα παπουτσάκι το οποίο συναντάμε και σε άλλα μοντέλα και το οποίο παπουτσάκι, τα δάχτυλα μάλλον, δεν βγαίνουν από την μπροστινή πλευρά του πτερυγίου, δεν έχει το σκίσιμο για τα δάχτυλα, δεν το βλέπουμε εδώ πέρα μπροστά. Το σκίσιμο βρίσκεται από την πίσω πλευρά του πτερυγίου και με τον τρόπο αυτό βλέπουμε ότι δεν έχει ιδιαίτερα μεγάλη γωνία στη λεπίδα του. Στην λεπίδα συναντάμε δύο οδηγούς λαστιχένιους στην μπροστινή πλευρά, το παρατροπίδιο ή μάλλον οι γκρι οδηγοί, να τους πω έτσι, είναι από υλικό αρκετά δυνατό, αρκετά σκληρό, όπως και το λογότυπο της Crazy, τα οποία μάλλον δεν παίζουν κάποιο ρόλο στην εργονομία της λεπίδας. Γενικά θα έλεγα ότι είναι ένα δυνατό πτερίγιο, το πιο δυνατό πτερίγιο στην κατηγορία των κοντών πλαστικών πτερυγίων με κλειστό παπουτσάκι, δηλαδή για χρήση σε ελεύθερη κατάδυση. Το αμέσως μεγαλύτερο μοντέλο είναι ή με αποσπόμενο παπουτσάκι και λεπίδα ή με πιο μακριά λεπίδα. Το Reaction Pro είναι ένα πτερίγιο το οποίο κυκλοφορεί στην αγορά πάνω από 15 χρόνια και ακριβώς επειδή βρίσκεται σε εκείνο το σημείο, δηλαδή στο πτερίγιο με τη μεγαλύτερη λεπίδα στην κατηγορία των κοντών πτερυγίων, είναι ένα μοντέλο το οποίο προτιμάται αρκετά από τους υποβρύχιους ψαράδες και στην αυτόνομη κατάδυση θα το προτιμήσουμε βεβαίως, γιατί είναι ένα πτερίγιο το οποίο θα φορεθεί εύκολα όταν δεν θέλουμε να φοράμε μποτάκια, καλτσάκια ή βαρύ εξοπλισμό. Είναι ένα πτερίγιο το οποίο επειδή ακριβώς είναι ισχυρό θα μας δώσει την όθηση που θέλουμε με έναν ελαφρύ εξοπλισμό αυτόνομης κατάδυσης. Όμως και στο υποβρύχιο ψάρεμα θα μπορέσει να μας δώσει την όθηση που χρειαζόμαστε για να ψαρέψουμε από μικρά έως μεσαία βάθη. Είναι ένα πτερίγιο πια, όπως βλέπετε, στις φορές που έχει η λεπίδα φαίνεται ότι έχει χρησιμοποιηθεί μέσα στα βράχια. Εγώ προσωπικά το χρησιμοποίησα αυτό το πτερίγιο σε ψάρεμα χωρίς στολή, χωρίς βαρύδια, σκέτο δηλαδή με το μαγιό και την αντιλιακή μπλούζα και έκανα γύρω στις 20 βουτιές σε βάθη από 10 έως το μέγιστο 20 μέτρα. Τα πτερίγια με κατεβάσαν και πολύ ωραία και με ανεβάσαν πολύ καλά. Δεν μου φάνηκε ότι θα ήθελα πιο δυνατά πτερίγια. Η τιμή καταλόγου για το 2023 είναι στα 66 ευρώ. Ναι, είναι μια καλή τιμή για ένα τέτοιο είδους πτερίγιο. Είναι ένα δυνατό πτερίγιο με πολύ ωραίο παπουτσάκι. Το νούμερο που χρησιμοποίησα είναι το 44-45. Εγώ φοράω αθλητικό 44,5. Το παπουτσάκι ήταν τέλειο, θα μπορούσα να το φόραγα το ίδιο παπουτσάκι και αν φόραγα 45 νούμερο παπούτσι, αλλά και αν φόραγα και 44 νούμερο παπούτσι. Το χρησιμοποίησα γύρω στις 2 ώρες και
Δεν με προβλημάτισε καθόλου στο πόδι, ήταν πολύ ωραίο. Πιθανόν κάποιος που θα ήθελε να το χρησιμοποιήσει με καλτσάκι, φορώντας καλτσάκι δηλαδή νεοπρέν, ένα λεπτό καλτσάκι, ίσως να το παίρνει λίγο μεγαλύτερο. Και ναι, θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και σε χειμωνιάτικο ψάρεμα με στολή δηλαδή. Έχει τη δύναμη να σπρώξει το δίτη, ο οποίος θα φοράει στολή ή βαρύδια για ένα χειμωνιάτικο παράκτιο ψάρεμα που δεν θέλεις μακριά πτερίγια. Θα μπορούσε και εκεί να βρει χρήση το συγκεκριμένο πτερίγιο. Αυτό είναι λοιπόν το πτερίγιο της Crazy Sub Reaction Pro. Ένα δυνατό πτερίγιο αν το αντιμετωπίσουμε από την μεριά των κοντών πτερυγίων, ενώ αν το αντιμετωπίσουμε από τη μεριά των μακριών πτερυγίων είναι ένα πτερίγιο το οποίο μπορεί να βρει χρήση σε ελαφρύ εξοπλισμό αυτόνομης κατάδυσης ή σε αρκετά ρηχό ψαροντούφεκο. Το βάρος του πτερυγίου είναι γύρω στο κιλό το καθένα, στο νούμερο 44-45 που κρατάω στα χέρια μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά!